Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους, σας εύχομαι ένα καλό βράδυ. Στο σημερινό μας το βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με μια αποκάλυψη την οποία έκανε ο Elon Musk πριν από περίπου ένα χρόνο στο Twitter και φυσικά είναι κάτι το οποίο πέρασε ψιλοαπαρατήρητο. Αποκάλυψη. Ο άνθρωπος έκανε μια δήλωση την οποία πάρα πολλοί την πέρασαν στον ντούκου. Ο Αιγυπτιολόγος και μάλιστα υπουργός πολιτισμού επί χρόνια της Αιγύπτου, ο Ζάκη Χαουάς, τον ειρωνεύτηκε, καθώς επίσης και μια άλλη Αιγυπτιολόγος επίσης τον ειρωνεύτηκε. Αλλά αυτά όλα είναι πράγματα τα οποία θα μας απασχολήσουν σε μελλοντικά μας βίντεο. Θα ήθελα να σας πω όλους μια καλησπέρα και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν σας αρέσουν παρόμοια βίντεο. Επίσης θα σας πω να κάνετε κοινοποίηση το σημερινό το βίντεο, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, το ξαναλέω, είναι πάρα πολύ σημαντικό το σημερινό το βίντεο και οπωσδήποτε να το κάνετε μια κοινοποίηση. Επίσης σας έβαλα τη δημοσκόπηση αν συμπαθείτε περισσότερο τον Elon Musk και τον Bill Gates. 20 ψήφοι μέχρι στιγμής παιδιά, 95% ψηφίζει δαγκωτό Elon Musk, 5% Bill Gates. Εγώ, επιτρέψτε μου όπως πάντα, επειδή παίρνω θέσεις στις ψηφοφορίες, είμαι και εγώ με τον Elon Musk, τον συμπαθώ περισσότερο, ίσως επειδή έχει δείξει έτσι πολλές φορές και ένα πιο παιδικό, αμέριμνο και πιο απλό στυλάκι από ότι αυτός ο δαγκωμένος ο Bill Gates. Γενικότερα δεν τα πάω και πάρα πολύ καλά με τους ανθρώπους που είναι δαγκωμένοι. Να πω μια καλησπέρα στον φίλο μου τον Σοκράτη τον Κάτσι, το παοξάκι που μπαίνει στην παρέα μας, τον Linkit, τον Κώστα, την Βλάχου τη Λίτσα, την Ηλιάνα μας φυσικά που συνδέθηκε, τον Βαγγέλη τον Μίλιο που δεν χάνει live, γεια σου Άλεξ και σε σένα, τον Δευκαλίωνα τον Πελασγό, τον υπασπιστή μας τον κύριο τον Γρηγόρη, τον Linkit τον ανέφερα, δεν πειράζει, το ξαναλέμε. Λοιπόν, φυσικά ο Βαγγελάκης ο Μαργαρίτης, να δω λίγο, νομίζω πως είμαστε κομπλέ, έτσι, δεν ξέρω, ξέχασα φυσικά και τον Γιώργο τον Κουγιουμτζίδη. Λοιπόν, αν ξέχασα κάποιον παιδιά, με συγχωρείτε, λοιπόν, στην πορεία του live θα το δούμε αυτό το πράγμα. Σήμερα έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς θα πούμε για αυτήν την απίστευτη δήλωση την οποία έκανε ο Musk, τι ακριβώς είπε και θα προσπαθήσουμε να δούμε αν υπήρχε κάποια λογική πίσω από αυτήν την τοποθέτηση που έκανε. Τι είχε πει λοιπόν ο Elon Musk, δεν θα το πιστέψετε, εντάξει, εγώ το είχα λίγο στο μυαλό μου για πολλά χρόνια, αλλά η αλήθεια είναι ότι εντάξει, το είχα ψιλοαφήσει στο πίσω μέρος, να υπάρχει στο υποσυνείδητο και να βώσει και εκεί. Λοιπόν, ούτε λίγο ούτε πολύ είχε κάνει μια ανάρτηση λοιπόν στο Twitter, όπου, το ξαναλέω, είχε πει ότι τις πυραμίδες προφανώς και τις έχτισαν, τις έφτιαξαν εξωγήινοι. Δεν ξέρω βέβαια αν μπορώ να βρω την εικόνα. Νάτι, αυτή είναι η εικόνα την οποία παιδιά είχε ανεβάσει στον προσωπικό του λογαριασμό. Να σας πω μονάχα δηλαδή ότι είναι 5 λέξεις. Aliens build the pyramids. Το obv που γράφει είναι το obviously, και μας λέει λοιπόν προφανώς και εξωγήινοι έχτισαν τις πυραμίδες. Το συγκεκριμένο το ποστάρισμα που έκανε πήρε 86 μέχρι εκείνη τη στιγμή 86.000, 88.000 πήρε στο σύνολο repost, που σημαίνει ότι 88.000 άτομα επέλεξαν να ξαναποστάρουν αυτό το tweet, το οποίο στην ουσία λέγεται retweet, το οποίο έκανε ο Elon Musk. Πάρα πολύ φοβερό, πάρα πολύ φοβερό. Λοιπόν, βλέπω ότι κάποιοι γράφουν ότι συμπαθούν και τους δύο, και τον Gates και τον Musk, ενώ στην αρχή ο Άλεξ μου είχε πει ότι δεν συμπαθεί κανέναν από τους δύο, ούτε τον Musk ούτε τον Bill Gates. Λοιπόν, Mana Leak λέει, και για να το λέει κάτι θα ξέρει. Ο Linkit μου γράφει επιτέλους δικαιωθήκαμε Γιάννη, δεν είμαστε τρελοί. Φυσικά και δεν είμαστε τρελοί παιδιά, αυτό το λέμε χρόνια. Τώρα υπάρχει άραγε κάτι που να μπορεί να αποδείξει και να στηρίξει αυτήν την θεωρία, την οποία αυτήν τη θεωρία, αυτήν την τοποθέτηση που έκανε εν πάση περιπτώσει ο άνθρωπος, μπορούμε να την στηρίξουμε? Πιστεύετε κάπου υπάρχει μέσα στην πυραμίδα ή και γύρω γύρω στην πυραμίδα της Γκίζας κάτι το οποίο να μας το δείξει? Υπάρχει κάτι το οποίο θα λέγαμε ότι για να χτιστεί όλο αυτό το πράγμα θα έπρεπε να είσαι πολύ μπροστά μαθηματικά,
εκείνη την εποχή, αλλά δεν θα σταθώ εγώ σε αυτό το πράγμα. Σήμερα τουλάχιστον, παιδιά, επειδή κάνουμε μια πρώτη γνωριμία με τις πυραμίδες της Γκίζας, σας είχα υποσχεθεί ότι κάποια στιγμή θα κάνω το μπαμ και θα σκάσω, δεν γίνεται, πρέπει να το κάνουμε το μπαμ. Με την λήξη του βίντεο επίσης να σας πω ότι θα σας βγει προτινόμενο ένα βιντεάκι το οποίο μιλάει για τις πυραμίδες της Γκίζας και ποιοι έλεγαν οι αρχαίοι ακόμα κάτοικοι ότι έχτισαν τις πυραμίδες, και σίγουρα δεν τις έχτισαν με τίποτα οι Αιγύπτιοι. Θα σας πω για ποιο λόγο πιστεύω καταρχάς ότι δεν τις έχτισαν τις πυραμίδες οι Αιγύπτιοι. Εντάξει, θα πω μόλις δύο πράγματα. Αρχικά να σας πω ότι ενώ οι Αιγύπτιοι σε όλες τους τις πυραμίδες, μα σε όλες τους και σε όλα τους τα ιερά, φρόντιζαν πάντοτε, μα πάντοτε, να βάζουν την υπογραφή τους, να βάζουν ιερογλυφικά, να σχεδιάζουν, να σκαλίζουν και να πειράζουν γενικότερα οτιδήποτε είχε σχέση με το οικοδόμημα. Καλησπέρα κύριε Γιώργο Αποστολόπουλε, γεια σου Σαβούλη. Στο συγκεκριμένο σύμπλεγμα που έχουν φτιάξει, τις πυραμίδες της Γκίζας, αυτές τις τρεις, δεν έχουν βάλει τίποτα. Όταν λέμε τίποτα, εννοούμε τίποτα. Θα σας πω μετά κάτι πονηρό που έκαναν. Προφανώς κάποιοι Βρετανοί ψευδοαρχαιολόγοι, αρχαιοκάπηλοι, και θα καταλάβετε πολύ καλά τι εννοώ. Μέσα στην πυραμίδα της Γκίζας, στο εσωτερικό της, δεν υπάρχει ούτε ένα ιερογλυφικό. Επίσης δεν υπάρχει κανένα απολύτως σύμβολο γραφής, προσέξτε με, το οποίο να μην είναι παραποιημένο. Γιατί έχει βρεθεί κάτι, κοιτάξτε λίγο, αν μπορώ λίγο να το βάλω προς τα πάνω να σας το δείξω. Έχει βρεθεί αυτό εδώ πέρα, το οποίο βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ στενό σημείο εντός της πυραμίδας, όπου, παιδιά, όπου κάποιοι εικάζουν ότι πρόκειται όχι απλά μόνο για λάθος γραμμένα αιγυπτιακά ιερογλυφικά από έναν Βρετανό, το ξαναλέω, αρχαιοκάπηλο παύλα και καλά αρχαιολόγο, αλλά εικάζουν επίσης ότι αυτή η γραφή, γιατί γράφει και καλά ότι είναι του Χέοπα αυτή η πυραμίδα και το καθεξής, εικάζουν ότι αυτή η γραφή είναι παραποιημένη. Και αυτό το κατάλαβαν πώς? Αν προσέξετε, και δεν είμαι εγώ ειδήμονας σε αυτό, αν προσέξετε τα σύμβολα αυτά που έχουν χρησιμοποιηθεί, δεν μπορώ να το κατεβάσω πιο κάτω, να το δω λίγο, μπας και το φέρω λίγο πιο δεξιά. Οι Αιγυπτιολόγοι λένε ότι τα σύμβολα αυτά που έχουν χρησιμοποιηθεί δεν θα έπρεπε να έχουν αυτήν την σειρά που έχουν, ή τουλάχιστον αυτή τη μορφή, και από εκεί και μόνο μπόρεσαν και κατάλαβαν ότι ένας βλάκας Άγγλος, προφανώς κάπου του 20ου, του 19ου αιώνα, για να μπορέσει να δικαιολογήσει αυτήν την ανακάλυψη και να πει ότι αμάν, βρήκα κάτι τέλος πάντων εκεί μέσα, έκατσε και συμβουλεύτηκε κάποιους Αιγύπτιους, οι οποίοι φρόντισαν, γεια σου Χριστάρα Αρβανίτη, οι οποίοι φρόντισαν να τον βοηθήσουν προκειμένου να βάψει με μπογιά και να δημιουργήσει στην ουσία κάποια ιερογλυφικά, τα οποία, το ξαναλέω, έτσι, δεν έχουν βρεθεί πουθενά άλλου. Και αν δείτε τα ιερογλυφικά που υπάρχουν σε άλλους ναούς, θα καταλάβετε πόσο πολύ μας κοροδεύουν. Αυτό που λέει ο Χρήστος Αρβανίτης, ότι το ύψος των πυραμίδων μετρήθηκε από τον Θαλή, τον Μιλήσιο, ζητήθηκε από τους Αιγύπτιους, δεν είχαν ιδέα ούτε από εμβαδόν. Αυτό και μόνο που λέει ο Χρήστος, πιστεύω ότι είναι αρκετά ικανοποιητικό για να μας πείσει ότι αυτοί οι άνθρωποι τα βρήκαν, παιδιά, έτοιμα. Αυτοί οι άνθρωποι, το ξαναλέω, δείχνει ότι αυτά τα βρήκαν έτοιμα. Θέλετε κι άλλη μία απόδειξη ότι οι Αιγύπτιοι
μη στεναχωριέστε, θα τα πούμε στο μέλλον πολλές φορές ξανά αυτά, για να γίνουν γνώση. Γιατί προς το παρόν το να σας τα πω 1-2 φορές δεν θα γίνει και τίποτα. Εγώ τα έχω διαβάσει 50 και μου έχουν μπει στο μυαλό. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τα μοναδικά ιερογλυφικά που βρέθηκαν, τα οποία σας το ξαναλέω, πολλοί κόσμος εικάζει ότι είναι ψευδεπίγραφα. Και πάμε λοιπόν να σας δείξω τώρα κάτι που βρέθηκε πολύ πρόσφατα στην Αίγυπτο, πάρα πολύ πρόσφατα, και θα καταλάβετε τι εννοώ. Οι πυραμίδες της Γκίζας, μας λένε λοιπόν κάποιοι, ότι χτίστηκαν το 2500 π.Χ. Ωραία, πριν από περίπου 4.500 χρόνια. Μες στην πυραμίδα δεν βρέθηκαν, το ξαναλέω, ιερογλυφικά. Προσέξτε όμως, οι Αιγύπτιοι είχαν γραφεί ήδη, σήμερα το εντόπισα, ήδη από το 4 με 3.500 έως το 3.200 π.Χ. έχουμε τα πρώτα ίχνη ιερογλυφικής γραφής στην Αίγυπτο, και η κανονική ιερογλυφική αρχίζει το 2.800 π.Χ. που σημαίνει τι? Τουλάχιστον από 300 μέχρι 1.200 χρόνια πριν την κατασκευή και καλά της μεγάλης πυραμίδας της Γκίζας, οι Αιγύπτιοι είχαν γραφεί. Οι Αιγύπτιοι είχαν γραφεί. Αλλά αυτή την γραφή όλος τυχαίως δεν την χρησιμοποίησαν καθόλου, ούτε μέσα ούτε έξω, πουθενά στις πυραμίδες της Γκίζας. Εντάξει, πουθενά. Δείτε λοιπόν την απόδειξη, γιατί έχω κάποιες φωτογραφίες. Αυτά είναι, παιδιά, τα πρώτα ιερογλυφικά που έχουν βρεθεί στην Αίγυπτο. Προφανώς είναι πτηνά. Τώρα δεν ξέρω και τόσο καλά από ζώα, πελεκάνι είναι, τι είναι. Λοιπόν, απεικονίζει δύο πελεκάνους, οι οποίοι ο ένας προς τον άλλον έχουν στραμμένη την πλάτη τους, και δεξιά, όπως λέγανε οι αρχαιολόγοι, υπάρχει μια κεφαλή από έναν ταύρο. Λοιπόν, αυτά τα ευρήματα, παιδιά, τα τοποθετούν περίπου στο 3.200 π.Χ. Άρα αυτή η γραφή προηγείται τουλάχιστον 700 χρόνια, και είναι πρώιμη γραφή. Προηγείται τουλάχιστον 700 με 1000 χρόνια της πυραμίδας της Γκίζας. Και τώρα θέλω να σας κάνω την εξής ερώτηση. Οι Αιγύπτιοι, ίσα που είχαν αρχίσει να ανακαλύπτουν την γραφή το 3200, άντε και λίγο πιο πριν, ας πούμε 3500, είχαν αρχίσει να ανακαλύπτουν τη γραφή. Το τι ανώτερα μαθηματικά υπάρχουν εντός της πυραμίδας της Γκίζας δεν λέγεται. Πώς είναι δυνατόν να κατασκεύασαν οι Αιγύπτιοι ένα τέτοιο κατασκεύασμα, ένα αρχιτεκτονικό θαύμα, τη στιγμή που μόλις είχαν αρχίσει να χρησιμοποιούν γραφή? Αυτό που σας έδειξα το παράδειγμα πιο πριν έχει χρονολογηθεί, δείτε, στο 3200 π.Χ. από το Πανεπιστήμιο του Yale. Το διάβαζα πριν από λίγο. 3200 π.Χ., παιδιά. Πώς λοιπόν μπορούν να μας πείσουν ότι αυτές τις πυραμίδες τις έχτισαν άνθρωποι οι οποίοι μόλις είχαν αρχίσει να ανακαλύπτουν την γραφή? Έχω να πω πάρα πολλά, έχω πολλά γράμματα για τη γούνα τους, αλλά θα σας πω μονάχα κάτι που το διάβαζα και πριν από λίγο, ότι οι Αιγύπτιοι έχουν μέχρι 1000 σύμβολα, λογογράμματα, λογογραφήματα, λεξιγραφίες, συλλαβική καθώς και αλφαβητικά στοιχεία. 1000. Μπορείτε να μαντέψετε πόσα από αυτά είναι εντός της πυραμίδας της Γκίζας? Για να δούμε λίγο. Για να δούμε τι χρησιμοποίησαν για να μας πείσουν ότι είναι πάρα πολλά. Αυτά. Αυτά εδώ. Λοιπόν, που προφανώς πήρε μια λαδομπογιά. Ξέρω τι πήρε αυτός εκεί ο τυπάς ο Άγγλος. Λοιπόν, και άρχισε εκεί να κάνει διάφορα μαϊμουνλίκια μαζί με τους Αιγύπτιους που πήγαν εκεί και τον βοήθησαν. Αυτά. Έτσι, το ξαναλέω.
Η Αιγυπτιακή γλώσσα έχει πάνω από χίλια σύμβολα, λογογράμματα, λογογραφήματα, λογογράμματα, λεξιγραφίες, συλλαβικά και αλφαβητικά στοιχεία. Διάβαζα πριν από λίγο στο Wikipedia, με την πρώτη πρόταση που αποκρυπτογραφήθηκε. Προσέξτε, η πρώτη πρόταση που αποκρυπτογραφήθηκε από τα Αιγυπτιακά είναι του 2800 π.Χ. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, η πρώτη πρόταση που αποκρυπτογραφήθηκε είναι από το 2800 π.Χ. και το 2500, μετά από 300 χρόνια, λοιπόν, θα φτάσουμε και σε αυτόν τώρα τον τύπο. Υποτίθεται ότι ο Χέοπας, έτσι, ο Χέοπας έχτισε την πυραμίδα. Και τώρα, παιδιά, αν σας φάνηκε μέχρι στιγμής το βίντεο διασκεδαστικό, που ελπίζω να σας φάνηκε διασκεδαστικό, αλλά ταυτόχρονα να έχει προσθέσει γνώση στη φαρέτρα σας, θα σας δείξω τώρα κάτι το οποίο θα σας αφήσει άφωνους. Θα πείτε, δεν είναι δυνατόν να μας κοροϊδεύουν τόσο πολύ μέσα στα μούτρα μας, και καλησπέρα και στην Εκάτη. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Ο βασιλιάς, λοιπόν, ο οποίος υποτίθεται κατασκεύασε την πυραμίδα του Χέοπα, ο Χέοπας, δεν έχει βρεθεί. Ο τάφος του εννοείται μέσα στην πυραμίδα της Γκίζας. Ούτε στην μία, ούτε στην άλλη, ούτε στην παράλληλη. Πουθενά. Ωραία. Τάφος, λοιπόν, δεν έχει βρεθεί μέσα στον θάλαμο του βασιλιά, όπως το λένε, στην καλερί του βασιλιά, στην αίθουσα του βασιλιά, του Χέοπα. Τάφος δεν βρέθηκε. Τώρα, για ποιο λόγο αυτοί θέλησαν να το ονομάσουν θάλαμος του βασιλιά, είναι ξεκάθαρο, έτσι. Για να αρνηθούν ότι οι πυραμίδες έπαιζαν κάποιον άλλο ρόλο στο παρελθόν. Κάποιον άλλο ρόλο, βαθύτερο. Τάφος, λοιπόν, δεν βρέθηκε. Ιερογλυφικά δεν βρέθηκαν. Θέλετε να μάθετε τι βρέθηκε και πού? Γι' αυτό που θα σας δείξω τώρα αξίζει και μόνο να κάνετε κοινοποίηση το συγκεκριμένο. Ξέρετε πού βρέθηκε αγαλματίδιο του Χέοπος? Θα μου πείτε, έξω από την πυραμίδα, κάπου στην Γκίζα, κάπου στο Κάιρο, ρε αδερφέ. Πού ρε θετικέ? Λοιπόν, δείτε το λίγο καταρχάς και φαντάζεστε ότι είναι κανένα αγάλμα, ας πούμε 6-7 μέτρα, 5, 4, 3, κάνα σκούρος, κάτι τεράστιο. Φαντάζεστε ότι είναι κάτι που έχει πολύ μεγάλο μέγεθος και θα πείτε, ωρε φίλε, τι βρέθηκε ρε αυτού του Χέοπα? Αυτός ο Χέοπας τελικά κατασκεύαζε πολύ φευγάτα πράγματα. Λοιπόν, αυτό που θα σας δείξω τώρα πραγματικά θα σας αφήσει άφωνους. Λοιπόν, είναι το μόνο, σημειώστε το αυτό σας παρακαλώ πολύ, είναι το μόνο αγαλματίδιο του Χέοπα που βρέθηκε, κρατηθείτε, στην Άβυδο. Το μόνο αγαλματίδιο του Χέοπα που βρέθηκε στην Άβυδο. Τώρα, γιατί έχει σημασία ότι βρέθηκε στην Άβυδο, ξέρετε? Γιατί σύμφωνα με μια Αιγυπτιακή ιστοσελίδα που συμβουλεύτηκα πριν από λίγο, η απόσταση ανάμεσα στην Γκίζα και την Άβυδο πρέπει να περπάτησε πάρα πολύ ο Χέοπας για να πάει από την Άβυδο στην Γκίζα και το αντίστροφο. Είναι 544 μέχρι 548 χιλιόμετρα. Μάλλον το αγαλματάκι πέταξε. Καταλαβαίνετε τώρα τι συζητάμε? Το μόνο άγαλμα που σχετίζεται δηλαδή με τις πυραμίδες της Γκίζας και αφορά τον Χέοπα βρέθηκε στην Άβυδο, η οποία απέχει οδηπορικά, προσέξτε, οδηπορικά, έτσι, ή με αυτοκίνητο, περίπου 544 με 548 χιλιόμετρα. Όπως επίσης και ο ασβεστόλιθος που χρησιμοποιήθηκε
να το πούμε και αυτό, ο ασβεστόλιθος, οι λίθοι που χρησιμοποιήθηκαν, οι πέτρες να το πω έτσι, οι πέτρινοι όγκοι που χρησιμοποιήθηκαν είναι από το ορυχείο του Ασουάν, το οποίο επίσης είναι 600 περίπου χιλιόμετρα μακριά. Αν αναρωτιέστε πώς μετέφεραν αυτούς τους όγκους, έχω ακούσει τις πιο γελίες θεωρίες, μέχρι και το ότι τα βάζαν πάνω σε ποταμούς, ναι, πάνω σε σχεδίες, γελίο έτσι, πάνω σε σχεδίες, οι σχεδίες άντεχαν, ζυγίζει 2 μέχρι 50 τόνους. Ο κάθε ογκόλιθος ζυγίζει 2 μέχρι 50 τόνους και θέλουν να μας πείσουν αυτοί οι τύποι ότι αυτοί οι ογκόλιθοι τους βάζανε λοιπόν πάνω σε σχεδίες, σε ποταμάκια, και από το Ασουάν έφταναν μέχρι το Κάιρο. Λοιπόν, θέλετε να γελάσετε? Αυτός λοιπόν ο Μέγας Βασιλιάς, και σήμερα μόνο που θα το πω θα φύγει ένα μεγάλο βάρος από την ψυχή μου, αυτός λοιπόν ο Μέγας Βασιλιάς, για τον οποίο μας έχουν πρίξει τα έντερα ότι κατασκεύασε αυτές τις τεράστιες, τις υπέρογγες πυραμίδες της Γκίζας, που δεν τις κατασκεύασε αυτός, βάζω την υπογραφή μου όπου θέλετε, το μόνο που σώζεται από αυτόν, και θα πάθετε τώρα το σοκ της ζωής σας, είναι ένα αγαλματίδιο που σας είπα πριν, το οποίο ξέρετε πόσο μέγεθος έχει? Θα πάθετε πλάκα. Πάμε να το δείξουμε. Αυτό εδώ είναι το αγαλματίδιο και παιδιά, θα πείτε, όπως λέει και μια φίλη μου, ο Τσέις, λοιπόν, θα πείτε είναι τεράστιο, έτσι. Θα πείτε ρε φίλε, αυτός ο Χέοπας πρέπει να ήταν πολύ ψηλός ρε φίλε, τεράστιο φαίνεται το άγαλμα, επιβλητικό. Λοιπόν, θα πεθάνω στα γέλια, δεν μπορώ. Ξέρετε πόσο είναι το ύψος αυτού του αγάλματος? Είναι μόλις 7,5 εκατοστά ύψος. Απίστευτο, έμφραγμα. Περιμένω σχόλια για αυτό το πράγμα. Όταν τελειώσει το βίντεο, περιμένω βασικά σχόλια για τα πάντα. Αλλά ναι, το πέτυχε η Ηλιάνα. 10 με 15 εκατοστά έγραψε, λίγο πιο κάτω είναι. Λοιπόν, ο Βαγγέλης είχε γράψει 1 μέτρο. Λοιπόν, παιδιά, δεν υπάρχει. Αυτός λοιπόν ο οποίος εικάζεται, Ηλιάνα και Μαργαρίτη, ότι κατασκεύασε το μεγαλύτερο οικοδόμημα μέχρι τον 13ο αιώνα, επί πάρα πολλούς αιώνες παρέμενε το πιο ψηλό κτίριο στον κόσμο. Αυτός λοιπόν ο τυπάς δεν μπορούσε από τον εαυτό του να φτιάξει κάτι, μάλλον επειδή έδωσε όλο του το είναι στο να κατασκευάσει τις πυραμίδες της Γκίζας, και μετά ξέρετε ξέμεινε από ενέργεια, όπως ξεμένω και εγώ πολλές φορές, και σου λέει κάτσε ρε φίλε, εντάξει, 7,5 εκατοστά να σκαλίσω, δηλαδή δεν ξέρω, 7,5 εκατοστά άμα είναι αυτό, άμα είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα, δεν νομίζω να είναι, παιδιά. Φανταστείτε κάπου τόσο ότι είναι, έτσι, 7,5 εκατοστά είναι κάπου τόσο περίπου. Ωραία. Δεν υπάρχει. Δηλαδή αυτός έδωσε όλο του το είναι για να κατασκευάσει τις πυραμίδες, και μετά ο V-Back λέει μετράει το μέγεθος τελικά. Ναι. Λοιπόν, η Λίτσα γελάει. Είναι απίστευτο, παιδιά, έτσι. Είναι απίστευτο και γελιοδέστατο το πόσο μικρό είναι αυτό το άγαλμα, το οποίο να σας πω ότι βρέθηκε το 1903 από έναν αρχαιολόγο. Δηλαδή εδώ κάτι γίνεται. Το 1903 βρέθηκε αυτό το αγαλματάκι. Μέχρι να βρεθεί αυτό το αγαλματάκι δεν μιλούσε κανένας για τον Χέοπα. Και αν απορείτε, φυσικά όλα γίνανε με πλαστογράφηση. Όλα γίνανε με πλαστογράφηση προκειμένου να πιστέψει ο κόσμος ότι αυτό το αγαλματάκι, αυτά τα 7,5 εκατοστά ήταν υπεύθυνα για την κατασκευή των πυραμίδων. Φυσικά κάτι τέτοιο, παιδιά, δεν παίζει, και μου το έχει πει αυτό και ο αδερφός μου και πάρα πολλοί φίλοι μου και ερευνητές. Μην συγχέετε τις πυραμίδες της Γκίζας, αυτές που είναι πίσω από τον Μάσκ, μην τις συγχέετε αυτές σε καμία περίπτωση με τις υπόλοιπες που προσπάθησαν μετά να φτιάξουν οι Αιγύπτιοι. Το ξαναλέω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να το καταλάβετε.
μην συγχέεται τις 3 πυραμίδες του συμπλέγματος της Γκίζας με τις υπόλοιπες που προσπάθησαν να φτιάξουν κατά αντιγραφή τους αργότερα οι Φαραώ και οι βασιλιάδες της Αιγύπτου, διότι δεν τα κατάφεραν, και όποιος ξέρει να κάνει ατόφια και γνήσια έρευνα μπορεί πάρα πολύ εύκολα να διαπιστώσει μόνος του και να καταλάβει ότι εκείνα που έχτισαν οι Φαραώ είναι από αυτά υποδέστερα. Και θέλετε να γελάσετε? Αυτά που χτίστηκαν μετά από τις πυραμίδες της Γκίζας είναι πιο κάτω σε αξία, πιο χαμηλής αξίας. Τώρα πάμε να πούμε 2 λόγια, μόνο 2 λόγια, πιο μεγάλη ανάλυση θα κάνουμε σε άλλο βίντεο ειδικό, για την ηλικία των πυραμίδων. 4.500 ετών μας λένε, παιδιά, δεν το χάφτω με τίποτα. Δεν το χάφτω με τίποτα. 4.500 ετών μας λένε ότι είναι. Εγώ θα σας πω ότι, δεν θα πω το όνομα του Γερμανού ερευνητή, θα τον πιάσουμε στο μέλλον αυτόν τον συγκεκριμένο, ο οποίος είναι γεωλόγος και ο οποίος έχει ερευνήσει πιο καλά από τον οποιονδήποτε όλο το τοπίο της Γκίζας, όλο, και τη Σφίγγα. Λέει ότι η Σφίγγα, που είναι προστάτης των πυραμίδων, είναι τουλάχιστον, γιατί εκεί μπόρεσε και κάνει τις ερευνές του, η Σφίγγα είναι τουλάχιστον κατασκευασμένη το 5.500 π.Χ. Εγώ δεν θα πω κάτι γελίες θεωρίες, ηλίθιες θεωρίες 100.000 π.Χ. και 800.000 π.Χ. Το έχουν πει και αυτό, ότι είναι 800.000 ετών η Σφίγγα. Δεν θα φτάσω εγώ σε αυτές τις υπερβολές. Εγώ θα σας πω μονάχα ότι αυτός ο γεωλόγος λέει βάσει γεωλογικών μελετών που έκανε, με πολύ αυστηρές προδιαγραφές και μεθόδους, άκρως επιστημονικές μεθόδους, έφτασε στο συμπέρασμα ότι η Σφίγγα κατασκευάστηκε περίπου το 5.500 με 7.500 π.Χ. και ίσως, αφήνει και ένα μικρό ερωτηματικό, ίσως μέχρι και το 10.000 π.Χ. Εκεί όμως δίνει ένα πολύ μικρότερο ποσοστό, κύριε Γιώργο Αποστολόπουλε. Το μεγαλύτερο φάσμα, δηλαδή 80%, 90%, το υπολογίζει στο 5.500 με 7.500 π.Χ. παιδιά. Οπότε και εσείς μπορείτε να καταλάβετε ότι αν είναι πιο παλιά η Σφίγγα, κατά 99% ένα τόσο τεράστιο κτίσμα θα είναι επίσης αρχαιότερο. Άρα πηγαίνουμε από την σημερινή εποχή τουλάχιστον 7 με 8, ίσως και 10.000 χρόνια πίσω. Είναι φοβερό αυτό που σας λέω, πίσω. Και για να πω την αλήθεια, σήμερα δεν έχουμε καν πιάσει ούτε το 1/3, 1/4 από αυτά που θέλουμε να πούμε. Οπότε μήπως ο Elon Musk όλα αυτά λίγο πολύ, όχι πολύ, λίγο πολύ έτσι, τα είχε υπόψη του? Μήπως ο Elon Musk λίγο πολύ αυτά τα ήξερε? Και κάτι που μου έκανε εντύπωση με τον Elon Musk είναι ότι το όνομά του είναι σαν ψηλοαναγραμματισμός. Τώρα λείπει ο Nobody να μας το πει. Είναι σαν ψηλοαναγραμματισμός του Νείλου. Ναι, μου το είχε πει και αυτό ένας φίλος κάποια στιγμή. Όχι ότι έχει ιδιαίτερη σημασία, εντάξει, απλά έτσι το λέμε χάριν παρετιμολογίας. Να σας πω που βρίσκεται μέχρι στιγμής η δημοσκόπηση. 72 ψήφοι, 94% συμπαθεί, παιδιά, περισσότερο τον Elon Musk από τον Bill Gates, τον οποίον τον συμπαθεί μόλις το 6% περισσότερο από τον Elon Musk. Κάτι είναι και αυτό. Καλησπέρα και στον Θάνο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, η αλήθεια είναι κάτι το οποίο δυστυχώς για να το μάθεις πρέπει να ψάξεις πάρα πολύ καλά, πρέπει να ερευνήσεις και οπωσδήποτε πρέπει να κάνεις πάρα πολύ
καλή έρευνα. Το να μεταφέρθηκαν αυτοί οι ογκόληθοι, όπως γράφει και η Ηλιάνα, με σχοινιά και να μην σπάντα σχοινιά και όλα αυτά, και άντε όλα αυτά, πως τα σηκώνανε μέχρι εκεί πάνω, πως τα σηκώνανε, είναι πραγματικά απίστευτο, έτσι, είναι πραγματικά απίστευτο. Εγώ σας ξαναλέω ότι με την λήξη του σημερινού του βίντεο θα σας βάλω από πάνω προτινόμενο ένα μικρό βιντεάκι που έχω κάνει για το ποιοι έχτισαν τις πυραμίδες βάσει παλαιότερων αστικών μύθων που κυκλοφορούσαν στην Αίγυπτο, και τους αστικούς αυτούς μύθους τους είχε καταγράψει ο Πολ Μπράντον, ο οποίος είναι ένας Γάλλος συγγραφέας, ο οποίος έχει αποβιώσει πλέον, δεν είναι πλέον εν ζωή, και είναι πραγματικά εύκολο, εύπεπτο βίντεο, έχει μόνο αφήγηση και πιστεύω θα σας αρέσει, και θα ήθελα, όπως και το σημερινό το βίντεο, να το κοινοποιήσετε σε φίλους μέσω Viber, μέσω Gmail, μέσω Facebook, όπως γουστάρετε εσείς, όπως θέλετε εσείς και σας αρέσει, γιατί νομίζω ότι είπαμε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Τέλος, να σας πω παιδιά, να κάνετε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε, και φυσικά να ευχηθώ σε όλους ένα καλό βράδυ, και να γράψετε κάτω από την περιγραφή απορίες, σχόλια αλλά και ερωτήσεις. Καλό βράδυ σε όλους παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση του βίντεο. Γεια σας.